Καλησπέρα, ονομάζομαι Αλμαλιώτης Γιώργος. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του 7ου Νηπιαγωγείου Χαλκίδας. Βρισκόμαστε στο Play Park Γιώργος Μπεθενίτης για την ανακοίνωση την πρωτοχρονιάτικη πίτα για το 2026. Πιστοί στο ραντεβού μας για να βοηθήσουμε το Σύλλογο, να βοηθήσουμε τα παιδιά μας για ένα καλύτερο μέλλον. Το σχολείο μας έχει αρκετές ανάγκες. Μηνιαίως υπάρχουν κάποια έξοδα τα οποία πρέπει να ανταπεξέλθει το σχολείο. Δεχόμαστε βοήθεια από το Δήμο και τη Σχολική Επιτροπή. Αλλά θα θέλαμε να ενταθεί αυτό ώστε να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο είναι για τα παιδιά μας. Σήμερα θα κόψουμε την πίτα μας. Κληρώνουμε για το τυχερό παιδί μία δωροεπιταγή αξίας 100 ευρώ από το σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτης και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε συλλέξει γύρω στα 100 δώρα από μαγαζιά, καταστηματάρχες και ιδιώτες της Νέας Αρτάκης αλλά και της Χαλκίδας, τα οποία μέσα από μία λαχιοφόρο αγορά με 5 ευρώ τον κάθε λαχνό θα βοηθήσουμε να κερδίζουν όλοι οι λαχνοί καταρχήν, θα βοηθήσουμε να συγκεντρωθούν χρήματα και με τη σειρά μας θα βοηθήσουμε και εμείς στο σχολείο, παίρνοντας πράγματα για τις ανάγκες του σχολείου. Θα ήθελα να καλωσορίσω τη διευθύντριά μας, την κυρία Αθηνά, η οποία χρόνια προσφέρει έργο στο σχολείο και θα σας πει 2 λόγια για τις ανάγκες του σχολείου και το έργο όλων αυτών των ετών. Κυρία Αθηνά. Καλησπέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί σε έναν τόσο δυνατό σύλλογο που τα τελευταία χρόνια, 2-3 χρόνια που είναι μαζί μας, έχει ανταποκριθεί σε κάθε μας κάλεσμα, παρόλο που δεν υπάρχει αντίστοιχη βοήθεια, δεν υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από γονείς, μπορώ να το πω. Να ευχηθώ να έχουμε μια καλή χρονιά, μια και είναι γιορτή πίτας, να έχουμε πάντα στο πλευρό μας ανθρώπους σαν τον κύριο Γιώργο και φυσικά και όλους τους υπόλοιπους που αποτελούν το Συμβούλιο, να μας στηρίζουν, γιατί χωρίς τη δική τους βοήθεια δυστυχώς, το λέω με λύπη μου, ότι τα σχολεία δεν μπορούν να σταθούν. Δεν υπάρχει η βοήθεια από εκεί που θα έπρεπε, από το κράτος. Είναι η μόνη μας βοήθεια ο σύλλογος που τον στηρίζουν οι γονείς, που είναι όλοι οι γονείς των παιδιών. Να ευχηθώ να είναι πάντα με όρεξη, δυνατοί και να μας στηρίζουν όσο μπορούμε, έστω και αν γινόμαστε λίγο ενοχλητικοί πολλές φορές και πιεστικοί και το καταλαβαίνουμε. Εμείς δεν το έχουμε νιώσει. Εντάξει, εγώ νιώθω άσχημα όταν αυτονόητα πράγματα που έπρεπε να τα είχαμε πρέπει να τα κάνουν οι γονείς, εκ μέσου του συλλόγου φυσικά. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τη συνεργασία που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά και δημοσίως την κυρία Αθηνά και όλες οι κυρίες μας βέβαια. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία, ο Σύλλογος θα είναι εδώ. Όσοι γονείς μπορούν να βοηθήσουν το έργο του Συλλόγου και σε όλα τα σχολεία βέβαια, γιατί πρωτίστως αυτό είναι, βοηθάμε τα παιδιά μας. Αν βοηθάνε οι γονείς, πάνε μπροστά και τα παιδιά. Να τους δώσουμε όσα εφόδια μπορούμε για ένα καλύτερο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ. Η φωνή που ακούγεται έξω από το σχολείο είναι αυτή και μπορούν να γίνουν κάποια πράγματα. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Βρισκόμαστε στο Play Park Γιώργος Μπεθενίτης και πάμε να διασκεδάσουμε. Να περάσουμε όμορφα. Καλό βράδυ σε όλους.